Ξέχνα τα τοστάκια και τα ψωμάκια που ήξερες. Τα σωστά κλαμπ θα τα βρεις μόνο στα Ντεβίντο. Πού βρισκόμαστε? Βρισκόμαστε στα Ντεβίντο, Καραολί Δημητρίου 79, στον Εύωσμο. Και εσύ είσαι? Εγώ είμαι η Καλλιόπη. Καλλιόπη, πόσα χρόνια είσαι εδώ? 17. Πόσα κλαμπ έχει το Ντεβίντο? Το Ντεβίντο έχει 4 ειδών κλαμπ. Σήμερα θα δούμε, μάλλον θα κάνω το πιο κλασικό κλαμπ που είναι με γύρο χοιρινό. Είναι το κλαμπ το οποίο φεύγει πολύ? Εννοείται. Λοιπόν, ξεκινάμε. Έχουμε 3 λαχταριστές φιτούλες, τις οποίες τις γεμίζουμε με σως γιαουρτιού, αρκετή. Και τις κλείνουμε. Η διαφορά του τζατζίκι από τη σως γιαουρτιού ποια είναι? Λοιπόν, και τα δύο περιέχουν γιαούρτι. Είναι βροσιστικά και τα δύο, αλλά η διαφορά είναι ότι το τζατζίκι έχει και λίγο σκορδάκι και λίγο αγουράκι. Ενώ έχουμε στρώσει το σως γιαούρτι, ξεκινάμε από πάνω και βάζουμε λαχταριστό φύλλο μαρουλιού. Έπειτα θα βάλουμε μία στρώση ντομάτας. Συνεχίζουμε με αρκετό κουρμιδάκι, γιατί ταιριάζει μαζί με το γύρο το χοιρινό. Η αλήθεια είναι αυτή. Και μετά μοστράρουμε το γύρο, τον οποίο τον έχουμε κόψει μόλις τώρα. Και για πες, πόσα κιλά γύρο δίνετε κάθε μέρα στο Ντεβίντο? Αναλόγως με τη μέρα. Συνήθως 250 με 300 κιλά γύρο φεύγουν. Συνεχίζουμε λαχταριστό κασέρι πάνω από το καθότο γύρο για να αρχίσει να λιώσει και μετά αρχίζουμε και τα σκεπάζουμε το ένα πάνω στο άλλο. Όπως βλέπεις, μικρόβεντολές. Του πάνω φαίνεται. Και είναι. Και είναι και αρκετά φορταστικό, θα σου έλεγα. Και αυτό και ο γύρος κοτόπουλο. Ξέχνα τα τοστάκια και τα ψωμάκια που ήξερες. Τα σωστά κλαμπ θα τα βρεις μόνο στα Ντεβίντο.